Μετά από πολλά χρόνια μάχης με το λεγόμενο κόκκινο σκαθάρι που απειλεί να καταπιεί τους φοίνικες του Ρεθύμνου, ο Δήμος εφάρμοσε φέτος για πρώτη φορά στην Ελλάδα μια νέα μέθοδο για την καταπολέμηση του βασικού εχθρού των φοινικοειδών. Όπως εξηγεί στην Κρήτη TV η προϊσταμένη της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος του Δήμου Νικολέτα Κολφινοπούλου, η προστασία των φοινικόδεντρων αποτελεί ζητούμενο και για περιβαλλοντικούς λόγους, αλλά και επειδή οι φοίνικες είναι μέρος της φυσικής και αισθητικής φυσιογνωμίας της πόλης, ειδικά στο παραλιακό μέτωπο και το δημοτικό κήπο. Έτσι, πέρα από τη χρήση χημικών φαρμάκων, εφαρμόστηκε ήδη η νέα μέθοδος από ιδιωτική εταιρεία με την οποία συνεργάζεται ο Δήμος. Είναι μια έγχυση στον κορμό του φοίνικα. Δεν γίνεται δηλαδή λούσιμο του φυλώματος όπως γίνεται με τις συμβατικές μεθόδους. Γίνεται μία φορά το χρόνο, από ό,τι λέει η εταιρεία που κάνει την επέμβαση, με φάρμακο εγκεκριμένο από το Υπουργείο. Η μέθοδος αυτή εφαρμόστηκε πιλωτικά φέτος σε 50 φοίνικες του Δημοτικού Κήπου και άλλων κοινόχρηστων χώρων, με τα αποτελέσματα να αναμένονται σε ένα χρόνο από σήμερα. Θα έχουμε το περιθώριο αυτό να δούμε πόσο αποτελεσματικό είναι και φυσικά να δούμε πόσο είναι αποτελεσματικό και στους μη προσβεβλημένους και στους προσβεβλημένους φοίνικες. Οι υπόλοιποι εκτός των 50 εξακολουθούν να γίνονται με την καθιερωμένη μέθοδο. Παράλληλα, ο Δήμος θα εφαρμόσει πιλωτικά στον τομέα της πρόληψης και μια νέα μέθοδο παρακολούθησης του σκαθαριού με αισθητήρες σε συνεργασία με εταιρεία κινητής τηλεφωνίας που προσφέρει την τεχνογνωσία της. Δηλαδή, αυτοί συνδέονται οι αισθητήρες με ένα λογισμικό και συλλαμβάνεται η κίνηση του εντόμου, δίνει σήμα ότι ο συγκεκριμένος φοίνικας έχει σκαθάρει, οπότε θα επεμβαίνουμε σε αυτό. Αλλά αυτό είναι ακόμα στο στάδιο εγκατάστασης, δεν έχει ολοκληρωθεί. Δρούν όμως συμπληρωματικά αυτά τα δύο. Στο Ρέθυμνο υπάρχουν τριών ειδών φοίνικες. Ο Κανάριος, η Ουασιγκτόνια, τους οποίους προτιμά να κατατρώει το σκαθάρι, και ο λεγόμενος Κρητικός που συναντάται στο Βάη και στο Πρέβελη και στον οποίο δεν φαίνεται να έχει αδυναμία το σκαθάρι. Πάντως, μετά από τόσα χρόνια μάχη στο Ρέθυμνο, το κόκκινο σκαθάρι δείχνει έτοιμο να μεταναστεύσει, δεδομένου ότι χρόνο με το χρόνο λιγοστεύουν τα ποσοστά των απολειών που καταγράφονται στα φοινικόδεντρα.